Ερωτήσεις. Βέβαια δεν πιστεύω ότι θα υπήρχε λόγος να αναφερθώ, αλλά επειδή όταν βλέπω το άδικο στραβώνω, κοινώς παίρνω πυρήνα, για όσους δεν ξέρουν πόντα, θεωρώ υποχρέωσή μου σήμερα μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο να το αναφέρω. Εχθές υπήρχε ένα δικαστήριο για το σκουπίδι, στο οποίο είμαι μάρτυρας. Εκεί στο δικαστήριο αυτό λοιπόν, έμαθα κύριε Δήμαρχε που θέλω να απαντήσει σε αυτό το πράγμα για ποιο λόγο έγινε. Πληροφορήθηκα ότι η Δημοτική Αρχή είχε μία συλλογική άμυνα με ένα συγκεκριμένο δικηγόρο, από την οποία αυτή η συλλογική άμυνα εξαιρέσει ένα δημοτικό σύμβουλο πάλι της Δημοτικής Αρχής. Και τον αφήσα να παίξω επειδή αποπέμφθηκε. Δεν με ενδιαφέρει ποιος είναι, ούτε σε ποια ομάδα ανήκει, ούτε πώς λέγεται, ούτε που ανήκει κομματικά. Με ενδιαφέρει κύριε Δήμαρχε το εξής. Αν αυτό το κάνατε, γιατί δεν συμμετείχε στις εκλογές μαζί σας, τότε επιτρέψτε μου να πω ότι εκτός από την ανικανότητά σας στην άσκηση της εξουσίας στη Δημοτική Αρχή, είστε και φυσίκατος. Πέστε μου σας παρακαλώ γιατί δεν ορίσατε δικηγόρο και για το συγκεκριμένο Δημοτικό Σύμβουλο. Ναι. Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση και περιμένω την απάντηση. Την περιμένω ειλικρινά. Οι βροχές ήρθαν. Μην γελάς, συνάδελφε. Μην γελάς. Δεν ξέρω αν γελάς. Γελάς για πλήμα. Λέω, οι βροχές έχουν έρθει και δεν ξέρω κατά πόσο είμαστε προετοιμασμένοι να δεχθούμε αυτό το νερό το οποίο θα έρθει σήμερα. Και ρωτάω ευθέως τι γίνεται με το έργο της βελτίωσης των πλειοστασίων της πόλης του Μεσολογγίου. Είναι τόσα χρόνια και δεν έχουμε πάρει μια απάντηση αν παρελήφθη το έργο, σε ποια φάση βρίσκεται, τι τέλος πάντων γίνεται με αυτή την κατάσταση. Και θέλω επίσης να γίνει μια αναφορά στην προετοιμασία που έχουμε κάνει σχετικά με τους χυμάρους, με τα φρεάτια κτλ. Ένα δεύτερο που θέλω επίσης απάντηση και θα ήθελα, αν είναι εύκολο να ξεδιπλώσει και ο νέος δήμαρχος εδώ τις σκέψεις του, σχετικά με τη Μαρίνα. Είναι ένα ζήτημα καυτό και δυστυχώς το αποφάσισαν όλοι. Πρέπει επιτέλους να υποθούν κάποια πράγματα, σε ποια φάση τουλάχιστον είμαστε τώρα. Σε ποια φάση είμαστε τώρα και φυσικά ο καινούριος δήμαρχος, αν έχει την καλοσύνη, να μας πει και τις σκέψεις και τις μέλη να κάνει ο ίδιος. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και πέρα αγαπητοί συνάδελφοι, κύριε Πρόεδρε. Κάποιος έκλεισε λίγο το... Δεν πετάει καλά το... Ναι, ακούγομαι. Δεν καταγράφει το τρόπο. Καταγράφει τώρα. Καταρχάς, θα ήθελα να κάνω και εγώ μια δήλωση. Ανεξαρτήτως συμπάθειας ή αντιπάθειας ή δεν έχω, φαντάζομαι, κανένας δεν έχει να χωρίσει τίποτα εδώ μέσα την έδωση σε προσωπικό επίπεδο. Οι διαφορές μας είναι καθαρά πολιτικές και νομίζω ότι τουλάχιστον όσον αφορά εμένα, το έχω θέσει ξεκάθαρα αυτό σε δημόσιες τοποθετήσεις μου. Πλην όμως, δεν μπορώ να αφήσω σχολεία στο το γεγονός, το ανέφερε και ο κύριος Κοτσόρης, ο συνάδελφος, ότι ήθιστε να υπάρχει πολιτικό τάκτ, τουλάχιστον όταν δικάζονται υποθέσεις που αφορούν τη θεσμική ιδιότητα που είχε κάποιος συνάδελφος, ανεξαρτήτως αν αποπέμφθηκε, ανεξαρτήτως αν δεν το συμπαθούμε, τουλάχιστον να κρατάμε ίσες αποστάσεις και επί της ουσίας να τηρείται η ισονομία απέναντι στην συναδελφικότητα, κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, που θα πρέπει να επιδεικνύουμε ένας για τον άλλον. Φαντάζομαι και το δηλώνω ότι οτιδήποτε αφορά υποθέσεις οι οποίες στη δική σας δημοτική θητεία θα κληθείτε, φαντάζομαι θα είναι δεκάδες τις υποθέσεις στις δικαστικές αίθουσες και εφόσον υπερασπίζεστε τα συμφέροντα τα δημοτικά, εξυπακούεται ότι η νομική προστασία του Δήμου και όχι μόνο θα είναι δίπλα σας.
Καταδικάζω λοιπόν και εγώ από τη δική μου πλευρά, κύριε Δήμαρχε, τη δική σας συμπεριφορά, γιατί προφανώς δική σας εντολή ήταν και δεν μπορώ να σας συμβουλεύσω γιατί είστε μεγαλύτερος. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι στη ζωή και ακόμα και στην πολιτική υπάρχει ανθρωπιά. Θα πρέπει να την επιδεικνύετε όταν εσείς μάλιστα φέρεστε και άγεστε ως ο δημιουργικός, ο έτοιμος και ούτω καθεξής. Όλα τα χαρακτηριστικά βάλτε εσείς τα επίθετα, να το δείχνετε στην πράξη. Αυτό θέλω να πω. Η συμπεριφορά αυτή ως προς τον συνάδελφο τον κύριο Παλιούρα ήταν απαράδεκτη και την καταδικάζω και κλείνω με αυτό. Τώρα, όσον αφορά, κύριε Πρόεδρε, και κάποιες ερωτήσεις, υπάρχουν κάποια τρέχοντα θέματα. Καταρχάς, σήμερα να πω για τα πρακτικά ότι μία ακόμη ένσταση επί του εκλογικού αποτελέσματος κατατέθηκε από τον συνδυασμό Μισορρόγη μπροστά ξανά και τον επικεφαλής κύριο Νιού Καραβάνο. Εγώ αυτό που έχω να πω σε όλους σας είναι σεβαστείτε τη λαϊκή τιμιγορία και μην εμπέζετε την διαδικασία. Γινόμαστε περίγυλος πανελλαδικά, το καταθέτω εγώ στα πρακτικά να υπάρχει σαν τοποθέτηση. Δεν αρμόζει στην Ιερά Πόλη του Μισολογίου αυτό το πράγμα που γίνεται. Δέχομαι τις όποιες ενστάσεις μπορεί να έχετε, αλλά σας παρακαλώ πολύ, μην ευτελίζετε τη διαδικασία, να είστε βέβαιοι ότι το αποτέλεσμα που θα εκδικαστεί σε λίγες εβδομάδες θα είναι κατά της προσφυγής σας, γιατί αυτά που επικαλείστε, τα οποία και τα διάβασα και θα βγουν στη δημοσιότητα τις επόμενες ώρες, είναι τουλάχιστον αστεία. Τουλάχιστον αστεία. Και για κάποιον που δεν ξέρει νομικά. Θα μου πείτε είναι ένομο δικαίωμά σας και καλά κάνετε από τη μία. Από την άλλη, να ξέρετε ότι επειδή μας κοιτάζουν, αυτό το πράγμα που έγινε και προεκλογικά και μετεκλογικά συνεχίζεται, νομίζω δεν τιμάει κανέναν μας. Και καλό θα είναι αυτές τις 45-50 μέρες που είναι να κρατήσουμε ένα επίπεδο όσο μπορούμε να το κρατήσουμε. Κλείνω και με αυτό και να πω, βάζοντας και τις ερωτήσεις, που καλό θα ήταν να υπάρξει μια ολιγόλεπτη απάντηση από τον κύριο Δήμαρχο και τους αγαπητούς συναδέλφους που χειρίζουν τα θέματα. Υπάρχουν κρίσιμα θέματα αυτή τη στιγμή. Πιο κρίσιμα από το να κάνετε ενστάσεις για τη λαϊκή τιμωρία, την οποία δεν σέβεστε. Ένα από αυτά τα κρίσιμα θέματα είναι ότι από ώρα σε ώρα, από μέρα σε μέρα, κινδυνεύουμε να γίνει διακοπή ηλεκτροδότησης στα διοστάσια και αυτό συνεπάγεται τη διακοπή υδροδότησης. Και θα την πληρώσει, βασικά όλοι την πληρώνουν, όχι όμως ενδεχομένως, μάλλον δεν το λέω σωστά, σε καμία περίπτωση δεν φταίνουν ποτέ οι δημότες για αυτές τις συνέπειες. Γνωρίζω τις προσπάθειες του κ. Δημάρχου, ενημερώθηκα, οι οποίες, εντάξει, εγώ θέλω να ακούσω την άποψή του, δεν έχει σημασία. Το σίγουρο είναι ότι στα κέντρα λήψης αποφάσεων ακούν το φορέα Δήμος Ιεράς Πόλης Μισολογίου και κλείνουν τις πόρτες. Εγώ τέτοια συμπεριφορά εξέλαβα. Και ντράπηκα πραγματικά ως νέος δήμαρχος και ως δημοτικός σύμβουλος ενεργός σε 9 χρόνια να αντιμετωπίζουν. Δεν είναι θέμα κοσταλίδης του κ. Διαμαντόπουλου. Εκπροσωπούμε το ύψιστο θεσμικό αξίωμα και ο επερχόμενος και ο νέος. Θα πρέπει λοιπόν να εμπνέουμε τον απόλυτο σεβασμό προκειμένου να μας λαμβάνουν και σοβαρά. Αυτή τη στιγμή, κύριε Δήμαρχε, όπως γνωρίζετε, που έχετε ανακατέψει και στείλει επιστολές σε υπουργούς, πρωθυπουργούς, σε λίγο θα στείλετε και στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, σας καλώ επίσημα από τα έδρανα εδώ του Δημοτικού Συμβουλίου, αν και δεν είναι δική μου θεσμική ευθύνη, να καθίσουμε στο τραπέζι με τις οικονομικές υπηρεσίες, να βρούμε μία λύση για να αποφευθεί το κακό. Θα είναι πολύ άσχημο για όλους μας να παίξουμε πανελλαδικώς, να γίνει διακοπή υδροδότησης σε νοικοκυριά και επιχειρήσεις τη στιγμή που μπορούμε να βρούμε λύση. Και η λύση είναι μονόδρομος. Δεν είναι η λύση που προτείνετε εσείς, ούτε η λύση που προτείνω εγώ. Είναι η λύση που θα μας προτείνουν αυτοί που τη δέχονται. Δυστυχώς για εμάς. Άρα σας καλώ να καθίσετε στο τραπέζι. Δεν ενστερνίζουμε τις διάβασα. Πήγατε να κάνετε χρηματοδότηση bypass μέσω λιμενικού ταμείου, μέσω τρίτου, μέσω τετάρτου. Δυστυχώς δεν αντιλαμβάνεστε πώς λειτουργεί. Σήμερα, νομίζω χθες, άλλοι 10-15 δήμοι, ΔΕΙΑ, εντάχθηκαν στα ληξιπρόθεσμα ακριβώς γιατί έκαναν τη διαδικασία που προβλέπει η νομοθεσία και όταν ανοίγουν τα ληξιπρόθεσμα να μπαίνουν εκεί τα αντίστοιχα ποσά. Είναι κρίμα αυτή τη στιγμή να πληρώνουμε τόπους υπερημερίας 12%, όπως με ενημέρωσαν, είναι περίπου 30.000 ευρώ το μήνα. Είναι απίστευτο το νούμερο που πληρώνουμε αυτή τη στιγμή, τα οποία δεν θα χαριστούν σε καμία των περιπτώσεων, γιατί εσείς δεν θέλετε να βρείτε λύση. Και αν θέλετε να βρείτε λύση, τουλάχιστον σεβαστείτε ότι αυτή τη στιγμή δεν αποφασίζετε μόνος σας. Μπορεί για το κράτος να έχετε ακόμα αποφασιστική ιδιότητα, αλλά σας καλώ με τον πλέον επίσημο τρόπο να αφήσουμε τους διαξυπισμούς αριστερά και δεξιά και να καθίσουμε σε ένα τραπέζι
Θα μου πεις σε τι τραπέζι να καθίσουμε, εσείς να αποδέχεστε ούτε ότι κάσετε. Είναι για ένα πρόβλημα αυτό. Εν πάση περιπτώσει, σας καλώ να επιδείξετε την ανάλογη σοβαρότητα. Πείτε ό,τι θέλετε στο μικρόφωνο, εγώ ενημερώνω τους δημότες από αυτό το βήμα ότι η κατάσταση αυτή τη στιγμή είναι πολύ σοβαρή. Το χρέος στη ΔΕΗ είναι 6 εκατομμύρια, 2,9 στη Βολτέρα, άρα 9 εκατομμύρια ευρώ. Υπάρχει σοβαρότερο πρόβλημα, τρέχουν τόκοι περιμερίας και όλα αυτά που έχουν γίνει, σίγουρα θέλω να είμαι δίκαιος, δεν φέρουν την ευθύνη αποκλειστικά μόνο της δικής σας Δημοτικής Αρχής. Εξάλλου υπήρχε το κόστος το ενεργειακό το οποίο εκτινάχθηκε για όλες τις ΔΕΙΑ της χώρας, αλλά οι περισσότερες ΔΕΙΑ της χώρας, για να καταλαβαίνουν και οι δημότες που μας ακούν, έκαναν κάποιες ενέργειες, ρύθμισαν τις οφειλές τους με κάποιο τρόπο. Είναι μονόδρομος αυτό να γίνει. Είτε γίνει σήμερα, είτε γίνει σε ένα μήνα, είτε γίνει σε 2 μήνες που θα είμαι εγώ, το ίδιο πράγμα είναι. Δεν αντιλαμβάνουμε λοιπόν για ποιο λόγο εγκαλείται τις αρμόδιες αρχές που σε κυρώνουν αποφάσεις, εγκαλείται υπουργούς, εγκαλείται εγώ δεν ξέρω τι άλλο, τη στιγμή που αυτοί οι άνθρωποι θα δώσουν και θα δεχτούν τη λύση. Κλείνω λοιπόν και λέω: καθίστε στο τραπέζι, όποτε θέλετε, να γίνει μια αγώνιση με τις υπηρεσίες, όχι οι δυο μας, δεν έχει νόημα, με τις υπηρεσίες, την Διευθύντρια και την Γενική Διευθύντρια και τον Οικονομικό Διευθυντή της ΔΕΙΑ, είναι η Οικονομική Υπηρεσία του Δήμου που έχει και το Ταμείο. Ας μην κρυβόμαστε, ο Δήμος θα εγγυηθεί, δυστυχώς, για όλες αυτές τις ευθύνες που βαραίνουν όλους μας. Όλα αυτά τα χρόνια για την κακή διαχείριση της ΔΕΙΑ, την ευθύνη και το μάρμαρο, όπως έγραψα, θα το πληρώσουν οι δημότες. Ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δακτυλό μας. Έτσι είναι η διαδικασία. Το τι έγινε όμως θα το αναζητήσουμε. Εμείς προσωπικά, εγώ προσωπικά και η ομάδα μου έχουμε δεσμευτεί ότι τα πάντα θα ελεγχθούν. Δεν είναι απειλή. Δεν είναι απειλή. Ο κόσμος ζητάει ενημέρωση, προκειμένου να λύγει και σωστά τις ευθύνες. Άρα λοιπόν, με την ελάχιστη των καθηκόντων μας, όλα θα βγουν στη δημοσιότητα και τα χρέη και ποιοι οφείλουν και ποιοι όχι και κάποια άλλα πράγματα που διαπιστώνουν όλες αυτές τις ημέρες, τα οποία ελέγχονται. Δεν θα πω περισσότερο στην πρώτη φάση. Κλείνω με το θέμα της ΔΕΙΑ. Ένα ακόμα σοβαρότατο θέμα που σε μια εβδομάδα εύχομαι να το αποφύγουμε. Ήρθα σε μια μήνυ επικοινωνία με τον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Καραπάνο και τον κύριο Χατζή, είναι η παιδική σταθμή. Όπως γνωρίζετε, αν δεν γνωρίζετε, αγαπητοί συνάδελφοι, σε μια εβδομάδα τα παιδιά μας δεν θα έχουν καθηγητές. Λοιπόν, σας εγκαλώ δημόσια, είναι απαράδεκτο που φτάσατε εκεί τους παιδικούς σταθμούς, άλλη μια πληγή που μας αφήνεται ανοιχτή, αντίστοιχη της κοινοφελούς, γιατί δεν θέλατε να κάνετε προκήρυξη. Ενώ έχετε χαρτί, το οποίο δεν το γνώρισα. Αν το γνωρίζαμε, θα σας είχαμε πιέσει νωρίτερα. Έχετε εισήγηση από το ΑΣΕΠ, από το 2022, αν δεν κάνω λάθος, να προβείτε σε προκήρυξη, όπως η νομοθεσία ορίζει, και να λήξουμε μια και καλή το θέμα της απασχόλησης και του προσωπικού, αλλά και των παιδιών. Αυτή τη στιγμή η παιδική σταθμή και η υπερφωνηπιακή σταθμή κινδυνεύουν να μείνουν χωρίς προσωπικό. Η μόνη λύση που υπάρχει είναι η εξής. Άμεσα να ζητήσετε δίμηνα που θα πρέπει να το κάνετε αυτή τη βδομάδα, δεν ξέρω, δεν ενημερώθηκα, ούτως ώστε να κερδίσουμε 2 μήνες χρόνο και ταυτόχρονα χθες να βγει προκήρυξη. Να σταματήσει επιτέλους αυτή η ρισκοτεολογική πολιτική, πρέπει να μπει φρένο. Είμαι ξεκάθαρος από τις πρώτες ημέρες που θα αναλάβω τα καθήκοντά μου, αλλά και πριν, στη δύση της θητείας μου ως Δημοτικός Σύμβουλος, δεν αποδέχομαι να υπάρχει δεν αποδέχομαι να υπάρχει τέτοια μεταχείριση απέναντι στα παιδιά μας και απέναντι στο προσωπικό, σε όσους έχουν τα προσόντα και μπορούν να συμμετέχουν στις προκηρύξεις. Κάντε προκήρυξη λοιπόν χθες, είναι πολλές οι θέσεις, περίπου 15 με 20 οικογένειες θα βρουν εργασία μέσα από το ΕΣΠΑ αλλά και από ιδίους πόρους του Δήμου και θα εξασφαλίσουμε επιτέλους και την εύρυθμη λειτουργία των παιδικών σταθμών. Αυτά όσον αφορά τα επίγοντα. Και θα ήθελα και τελειώνοντας, υπάρχουν 2 ζητήματα ανοιχτά. Το ένα λέγεται κεντρική πλατεία νοσολογίου, πάλι γίναμε viral σε όλα τα μέσα και υπάρχει το θεατράκι. Δεν θέλω να πιστέψω αυτά που ακούω. Δεν θέλω να πιστέψω ότι εσείς είστε υπέτειος και δεν πληρώνετε τον εργολάβο ο οποίος θέλει να παραδώσει την πλατεία. Αυτή την πλατεία. Και αναρωτιέμαι, κύριε Δήμαρχε, 2,5 χρόνια όταν εδώ εμείς κάναμε συμπληρωματική σύμβαση με δική σας πρόταση 150.000 ευρώ για να μπουν στην πράξη να τοποθετηθούν οι όποιες αστοχίες υπήρχαν, γιατί δεν τις φτιάξατε? Τι πλατεία παραδίδετε στους δημότες? Να σας πω τι πλατεία παραδίδετε. Αυτή την πλατεία η οποία δεν θα έχει και πέργολες όπως ενημερώθηκα. Μια καραφλή πλατεία εντός ή εκτός εισαγωγικών. Η πλατεία πρωτεύουσας είναι αυτή του Δήμου Ιεράς Πόλης Μουσολογίου.
Αν αυτό εσείς το θεωρείτε έργο και το είχατε στα χέρια σας τουλάχιστον 2,5-3 χρόνια, τι να πω. Ας το πούμε δημότες. Σίγουρα η πλατεία θέλει και άλλα χρήματα. Και αυτό θα έπρεπε να το έχετε πει εξ αρχής ή να έχετε κάνει τον προϋπολογισμό σας πριν 2-3 χρόνια και να έχει ολοκληρωθεί. Και το ίδιο έμαθα και για το θεατράκι. Το θεατράκι το παραδίδεται χωρίς να έχουν αλλάξει, λέει, τα καθίσματα και ο χώρος που κάθονται οι θεατές. Και έξω από το δε θεατράκι δεν έχει γίνει. Στη μελέτη δεν προβλέφθηκε ο περιβάλλοντος χώρος. Ούτε καν υπάρχει φωτισμός. Έχετε πάει, αγαπητοί συνάδελφοι, το βράδυ από εκεί. Αυτή τη στιγμή μέσα στο θεατράκι έχει εξοπλισμούς, οι οποίοι μπορούν να γίνουν αντικείμενα βανταλισμού, γιατί από ό,τι ενημερώθηκα έγιναν 2 απόπειρες. Λοιπόν, ούτε φωτισμό έχετε βάλει, ούτε τον περιβάλλοντα χώρο έχετε βάλει, είναι 60.000 επιπλέον. Τρέξτε τη διαδικασία, τα δίνει το έσπατα λεφτά. Διαφορετικά πάλι η Νέα Δημοτική Αρχή θα κληθεί να βρει λεφτά από εκεί που δεν υπάρχουν για τις δικές σας αστοχίες, για τις δικές σας μελέτες. Το καταθέτω γι' αυτό. Δική σας μελέτη και απόφαση το θεατράκι. Και επιτέλους δώστε λύση πριν αποχωρήσετε. Δεν είναι δυνατόν να παραδείτε τέτοια έργα και δεν είναι δυνατόν να βγαίνετε και να λέτε ακριβώς τα αντίθετα. Ότι φταίνουν οι υπηρεσίες, φταίει ο ένας, φταίει ο άλλος. Αναλάβετε τις ευθύνες σας και ακόμα και αν θέλετε συνεργασία και σε αυτό το τομέα, ανοιχτές οι πόρτες και τα αυτιά και ο διάβλος επικοινωνίας με τον νέο δήμαρχο, όποια πολιτική διαφορά και αν έχουμε σε προσωπικό επίπεδο, καθίστε κάτω να δουλέψουμε μαζί. Έχουμε 2 μήνες να γίνει ομαλά η μετάβαση. Διαφορετικά σας προειδοποιώ, δεν θα κάνω βήμα πίσω. Οτιδήποτε με δική σας ευθύνη παραλυφθεί και δεν είναι σύμφωνα με τους όρους που η νομοθεσία ορίζει, να ξέρετε, θα περάσουμε άσχημο χειμώνα. Δεν απειλώ, προειδοποιώ. Δεν θα ανοιχτώ να φορτώσετε το Δημοτικό Ταμείο, αυτά που πάτε να κάνετε. Και δίθεν έχετε πλεονάσματα. Με τέτοιες ενέργειες, ούτως ώστε ο νέος Δήμαρχος και η Νέα Δημοτική Αρχή να κληθεί να δίνει τελεσιδίκως σε δικαστήρια 200, 300, 1 εκατομμύριο στο ρεύμα, 200.000 στην πλατεία, 100 στο θεατράκι και ούτω καθεξής. Δεν ξέρω και εγώ τι άλλο θα συμβεί. Αυτό δεν θα το ανεχτώ, κύριε Δήμαρχε. Σας προειδοποιώ και περιμένω με μεγάλη υπομονησία την απάντησή σας. Αν και είμαι σίγουρος ότι θα βρείτε. Ευχαριστώ πολύ. Κύριος Βασιλείου. Μια ερώτηση θέλω να κάνω. Μπορούμε. Μια ερώτηση θέλω να κάνω. Σχετικά με την ανατολική οδοπία. Επειδή από ό,τι λένε προβλέπουμε βροχές και σε λίγο καιρό οι παραγωγοί θα μπορούν να πάνε στα χωράφια τους, θα έχουν να ρωτήσουν τον κύριο Δήμαρχο. Υπάρχει ένα έργο 2.300.000, αν δεν απατώμε, σχετικά με την ανατολική οδοπία. Σε ποιο στάδιο βρίσκεται? Άλλη ερώτηση. Καλησπέρα σε όλους. Αν στο Δημοτικό Συμβούλιο έχουμε ερωτήσεις, εδώ έγινε ολόκληρη τοποθέτηση από 2 ώρα. Οφείλω να απαντήσω και θα απαντήσω. Θα έλεγα στον νεοεκλεγέντα Δήμαρχο ότι βιάζεται. Ξεκινώντας από το τέλος, εφόσον λοιπόν, αγαπητοί μου, θέλουμε την νομιμότητα και να μην όλη την νομιμότητα, προς τι λοιπόν το πρόβλημα και οι τοποθετήσεις προς τις ενστάσεις που καταθέσανε οι συνδυασμοί μας, όλη η νομιμότητα, ένα πρόβλημα. Άρα λοιπόν, προς τι να καταλαμβάνουμε και να τοποθετούμαστε και να λέμε ότι οι 2 συνδυασμοί που κατέθεσαν ενστάσεις προεξοφλείται. Εσείς προηγουμένως τελειώσατε και είπατε περί την νομιμότητα. Ασφαλώς και την νομιμότητα. Την απόλυτη νομιμότητα, δεν θέλετε? Αυτή θα έχω. Και αυτή θα έχω. Τώρα όσον αφορά τα θέματα, κυρίες και κύριοι, είναι πολύ τυχερός ο νεοεκλεγέντας δήμαρχος, αλλά και όλοι οι νεοεκλεγέντες δήμαρχοι,
που θα λειτουργήσουν σε ένα θεσμικό πλαίσιο, που θα το ξαναπώ και θα το λέω συνεχώς, που θα μπορούν να δίνουν εντολές. Θα μπορούν να δίνουν εντολές και θα μπορούν να κάνουν πράξη κατά το δικό τους πρόγραμμα, το οργανόγραμμα του Δήμου. Πράγμα το οποίο εμείς, αυτή η Δημοτική Αρχή, αλλά και άλλες δημοτικές αρχές στους μισούς περίπου Δήμους της Ελλάδας, δεν είχαν το περιθώριο να αλλάξουν το οργανόγραμμα, γιατί απλούστατα δεν είχαν την πλειοψηφία. Η πρώτη δήλωση που έκανε ο νεοεκλεγέντας δήμαρχος είπε θα αλλάξουμε το οργανόγραμμα. Άρα θα μπορούσε να βάλει τους κατάλληλους ανθρώπους στην κατάλληλη θέση για να προχωρεί το πρόγραμμά του. Εμείς αυτό δεν το είχαμε, είναι τυχερός αυτό. Είναι όμως και άτυχος. Άτυχος γιατί στα προβλήματα του Δήμου μας δεν έρθει από παρθενογέννηση, είναι μέρος των προβλημάτων, έχοντας θητεία στις δύο δημοτικές αρχές, σε αυτό το Δήμο, με αυτά τα προβλήματα που έχει ο Δήμος. Εμείς λοιπόν προσπαθήσαμε να λύσουμε προβλήματα στο λίγο λειτουργικό, δημιουργικό χρόνο της θητείας μας. Και το επαναλαμβάνω, διότι με ηρεμία αντιλαμβάνεται ο κόσμος που μας ακούει, αλλά και όλοι εσείς που είστε στην αίθουσα. Επαναλαμβάνω λοιπόν ότι ο λειτουργικός δημιουργικός χρόνος αυτής της Δημοτικής Αρχής δεν υπερεύει σε καμία περίπτωση τα 2 χρόνια. Αυτό έχει ελεγχθεί από πάρα πολλούς και είναι μια πραγματικότητα. Άρα λοιπόν το θέμα της ΔΕΙΑ, το θέμα του χιτά που λύσαμε και άλλα θέματα ήταν μέρος αυτής της Δημοτικής Αρχής. Και φυσικά ως εκπρόσωπος, νεοεκλεγέντας δήμαρχος μιας Δημοτικής Αρχής, που εδώ θα αποφανθούν όχι εμείς, αποφάνεται ο λαός και αποφαίνεται και η νομιμότητα αυτών των πραγμάτων που δεν θα έπρεπε να μας κατηγορεί αυτή τη στιγμή επειδή κάνουμε ένσταση και επειδή ζητάμε την νομιμότητα. Από εκεί και πέρα, κλείνοντας με το σοβαρό πράγματι θέμα της ΔΕΙΑ, το οποίο το παλεύουμε εδώ και αρκετό καιρό και αυτό το θέμα. Ασφαλώς όμως δεν θα έχω κανένα πρόβλημα που γράφεται στα πρακτικά να τον επαναλάβω άλλη μια φορά. Γιατί είναι η πρώτη και τα ιστορικά μας πρακτικά, γιατί ό,τι πρακτικά γράφονται σήμερα ακόμα μετεκλογικά είναι ιστορικά. Και είναι ιστορικά για τον απλούστατο λόγο ότι αυτή θεσμικά και λειτουργικά η θητεία αυτή που διένυσε η παρούσα Δημοτική Αρχή και εγώ ως δήμαρχος είναι η πρώτη και η τελευταία φορά. Δεν υπάρχει, έχει πλειοψηφία στο Συμβούλιο, έχει και οι προηγούμενοι δήμαρχοι και οι υπόλοιποι. Αυτό το πράγμα, όσο και να μην θέλουν πολλοί να το τονίζουν, εμείς θα είμαστε εδώ να το τονίζουμε συνεπώς. Διότι έτσι θα μπορεί να λειτουργήσει. Με το καρκίνωμα της γραφειοκρατίας που υπάρχει, έκανε το κριτικό μείγμα που εμείς σε αυτό το κριτικό μείγμα πορευτήκαμε με δύναμη, με ευστένος και με αγάπη για τον τόπο μας να καταφέρουμε το περισσότερο. Οφείλω όμως να πω εδώ, ναι, ο Δήμος για την ΔΕΙΑ μου οφείλω να πω, ναι, όταν αγαπητοί μου δημοτικοί σύμβουλοι και αγαπητοί μου συνδημότες που με ακούτε, γιατί έγινε πριν 2 χρόνια που κόπηκε σε 5 κοινότητες στην πρώτο 20, αν θυμάμαι καλά, στην κατοχή, στη Στανά, γιατί ακριβώς δεν είχε καταγγείλει η Βολτέρα. Μέσα σε 2 μήνες λέγαμε γιατί δεν εισπράττουμε τα χρήματα, γιατί βοηθήσαμε να βοηθήσουμε να εισπρακτούν χρήματα, να κοιτούν οι παράνομες συνδέσεις και όλα αυτά που λέγατε όλοι εδώ. Πώς θα λειτουργήσει ένας Δήμος όταν εγώ επανειλημμένα σε αυτήν την αίθουσα αλλά και σε συνέδρια και σχέδια παντού έχω πει ότι πρέπει να υπάρχει κάποιοι θεσμικοί παράγοντες για να μπορούν να λειτουργήσουν οι Δήμοι και να μπορεί να εισπρακτούν τα χρήματα. Όχι.
με λιγότερο πράγματι προσωπικό, εδώ θα συμφωνήσουμε. Υποστελέχωση των υπηρεσιών, ναι, αλλά η πυγμή φέραμε και προσπαθήσαμε να εισπράξουμε χρήματα. Όμως, οι παθογένειες κρατούν χρόνια. Πάρα πολλά. Σε αυτή την προσπάθειά μας να λειτουργήσουμε, να εξισορροπήσουμε και τις πράξεις ΔΕΙΑ, δεν είχαμε συμμάχους εμείς εδώ σε αυτήν την αίθουσα. Απλούστατα είχαμε με αναρτήσεις και με δημόσιες δηλώσεις και του νεοκλεγέντα Δημάρχου, συγκεκριμένα για την κατοχή, όταν λέγαμε να λειτουργήσουμε, να εισπράξουμε χρήματα, έλεγε κόπηκε το νερό 2 μέρες. Φυσικά είναι κακό για τους πολίτες. Καταφέραμε λοιπόν αυτή τη στιγμή να προχωρήσουμε και έχουμε, δεν θα πω περισσότερα για δουλειά, καταφέραμε να βρούμε τα χρήματα, να βρούμε καινούριος πάροχο, να βρούμε. Κι όμως η απόλυτη νομιμότητα της αποκεντρωμένης δεν μας έδωσε το δικαίωμα να δώσουμε τα χρήματα στη ΔΕΙΑ. Τη στιγμή η ερμηνεία του κάθε νόμου. Όπως εδώ θα επισημάνω, και ταυτόχρονα επισήμανσή μου έχει και καταγγελτικό χαρακτήρα, επί 8 μήνες η λεγόμενη αποκεντρωμένη που έχει ονοματοπόλυμο, μόνο εδώ, μόνο στο Δήμο Μεσολογγίου, είχε 8 μήνες με ανώνυμο τηλέφωνο, καθυστέρησε το κοιτά. Αυτό θα είμαστε εδώ για να το θυμίζουμε, γι' αυτό δεν μπορούμε να καθίσουμε. Εάν δεν αποδειχτούμε τις αλήθειες, φυσικά και δεν μπορούμε να καθίσουμε σε ένα τραπέζι με κεφαλαιότητα. Διότι πρέπει πρώτα να κάνουμε καταγραφή, πρώτα να κάνουμε αξιολογική τομογραφία σε ορισμένα πράγματα. Ναι, είπα σημείωση και καταγγελτικό χαρακτήρα. Αυτή η αποκεντρωμένη που έχει ονοματοπόλυμο είχε 8 μήνες ανώνυμο τηλέφωνο. Και καθυστέρησε το κοιτά. Και τρέχαμε στα δικαστήρια για να βρούμε την απόλυτη νομιμότητα για να λυθεί το πρόβλημα του κοιτά. Εδώ επισημαίνω ότι και ο νεοεκλεγέντας δήμαρχος ήταν 1,5 χρόνο, 2, δεν ξέρω πόσο ήταν, και αντιδήμαρχος καθαρεότητας. Άρα λοιπόν τα προβλήματα της δημοτικών αρχών, ΔΕΙΑΜ, ΧΙΤΑ, παθογένειες, υπήρχαν πολλά. Πάμε όμως λίγο γρήγορα γιατί μίλησε τόσο πολύ που ασφαλώς πρέπει να πούμε περισσότερα. Λοιπόν, με ανθρωπιά λοιπόν αγαπητοί μου, βεβαίως με ανθρωπιά στα λόγια και στην πράξη. Δεν είναι γεγονός ότι αυτή τη στιγμή δηλώνω εδώ και καταγράφει σε πρακτικά το έργο της ίδρυψης, το έργο της πλατείας και το έργο, το θέατρο και τα γήπεδα από αυτόν τον δήμαρχο και αυτή τη δημοτική αρχή δεν θα παραληφθούν. Θα ελεγχθούν τα πάντα. Τα πάντα. Διότι όταν οι εργολάβοι βρίσκονται, και να το διαψεύσει εδώ, βρίσκονται με τον νεοεκλεγέντα δήμαρχο να λύσει ποιο πρόβλημα. Τους εκβιασμούς υπάρχουν καταγγελίες. Και σε αυτές τις καταγγελίες δεν θα κάνουμε πίσω. Ναι, βεβαίως, γιατί βρίσκονται κάποιοι στηρίγματα. Στηρίγματα σε αυτή τη δημοτική αρχή και στον δήμαρχο δεν τα υπάρχουν. Ναι, δεν θα παραληφθεί τίποτα. Ναι, κύριε, εκβιάζοντας και σβήνοντας τα φώτα στην πλατεία ο εργολάβος που δεν είχε εργοταξιακό ρεύμα, ρεύμα από το Δήμο. Και αν δεν άναψαν απόψε, κι άλλοι βεβαίως έγινε μήνυση από τον Δήμαρχο. Γιατί αν δεν πληρώνουν οι λογαριασμοί, υπάρχουν καταγγελίες. Και σε αυτές τις καταγγελίες υπάρχουν υπερκείμενα όργανα να έρθουν να ελέγξουν τα έργα και τα 4 αξιολογική τομογραφία. Λοιπόν, παρακαλώ, υποθήκατε λοιπόν αυτή τη στιγμή το δηλώνω κατηγορηματικά επειδή ελέγχεται. Παρακαλώ, δεν διέκοψα κανέναν, με μεγάλη προσοχή άκουσα όλους. Αν λοιπόν ένας εργολάβος δεν δίνει εντολή ο Δήμαρχος να πληρωθεί, έχει άλλα μέσα να κάνει. Όχι να εκβιάζει και να σβήνει τα φώτα στην πλατεία, αγαπητοί μου. Αυτό ξέρω εγώ, αυτό γνωρίζω, αυτό πρέπει. Εκβιασμοί. Η ομιλία μου τελείωσε πριν τις εκλογές. Την ημέρα των πρώτων εκλογών. Η ομιλία, η δική μου, που θα το πω έστω κι αν ορισμένοι φίλοι μου εδώ μέσα και έξω δεν
θεωρώ ότι δεν μπορούσε να δώσει εντολή ο Δήμαρχος. Η λέξη εντολή δεν υπήρχε στο λεξιλόγιο αυτής της Δημοτικής Αρχής. Και συνοβατούσαμε για να βγάλουμε πέρα τα θέματα του Δήμου. Αυτή είναι η αλήθεια και μόνο η αλήθεια. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, βεβαίως, πάμε σε ένα άλλο ερώτημα. Απάντησα και είμαι σαφέστατος.